Κέρκυρα, καλός παράπλου κοίτε. Τα λόγια αυτά του Θουκυδίδη προσδιορίζουν την εξαιρετική γεωγραφική θέση της Κέρκυρας. Η θέση αυτή ήταν καθοριστική από νωρίς για το ρόλο που η Κέρκυρα επρόκειτο να διαδραματίσει. Σημείο διασταύρωσης και συνύπαρξης ανθρώπων, τόπος συνάντησης ιδεών και χωνευτήρι πολιτισμών. Στο έπος του Ομήρου, Οδύσσια, περιγράφεται το υψηλό πολιτιστικό επίπεδο, η σπουδαία ναυτοσύνη και ο ευγενικός χαρακτήρας των Φεάκων, που οι αρχαίοι Κερκυραίοι θεωρούσαν ως προγόνους τους. Από τον 16ο μέχρι τον 18ο αιώνα, η ιστορία της Κέρκυρας χαρακτηρίζεται από σκληρή σύγκρουση και άμυνα απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία επικρατούσε στην ελληνική ηπειρωτική χώρα και επανειλημμένα προσπαθούσε να καταλάβει και να κρατήσει υπό την κυριαρχία της τα νησιά του Ιωνίου. Μία σύγκρουση που είχε απρόσμενες εξελίξεις δεν ήταν εφικτό να λήξει μόνο με ανθρώπινο αγώνα, θέληση και αίμα, αλλά και με παρέμβαση μεταφυσική. Αποτέλεσμα να δοξάζεται και να τιμάται με βαθιά ευλάβεια από τον ντόπιο πληθυσμό μέσα στο πέρασμα των χρόνων ο προστάτης του νησιού, ο Άγιος Σπυρίδωνας. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν τα γεγονότα αυτά της ιστορίας του νησιού της Κέρκυρας, που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη τόσο του ίδιου του νησιού, όσο και της ευρύτερης περιοχής. Η γαλλινοτάτη δημοκρατία της Βενετίας εδραιώνει οριστικά το 1386 την παρουσία της στην Κέρκυρα, εξαγοράζοντας το νησί από τους Ανδιγαβούς της Νάπολης. Η κατάληψη χερσαίων και νησιωτικών περιοχών από τους επελάβνοντες Οθωμανούς φέρνει τα τουρκικά στρατεύματα μπροστά από τα τείχη ενετικών κτήσεων του Λεβάντε, σηματοδοτώντας έτσι την έναρξη πολλών και μακροχρόνιων βενετοτουρκικών πολέμων. Το μεγάλο γεγονός της πολιορκίας της Κέρκυρας το 1716 έχει μεγάλη σημασία τοπικά. Εντάσσεται όμως σε ένα πολύ ευρύτερο ευρωπαϊκό γεγονός, το οποίο πολιτικό, στρατιωτικό, οικονομικό, το οποίο ξεκινάει πολλά χρόνια πριν. Στα τέλη του 16ου αιώνα, η Κέρκυρα προστατεύεται από ένα ισχυρότατο προμαχωνικό μέτωπο, το οποίο επιστέφεται με το φρούριο του Αγίου Μάρκου, ή Νέο Φρούριο. Κατά τη διάρκεια του δεύτερου μισού του 17ου αιώνα, ο έμπειρος μηχανικός Φιλίππο Βερνέντα καλείται στην Κέρκυρα και κατασκευάζει ένα νέο οχυρωματικό σύστημα μπροστά από το προμαχωνικό μέτωπο του 16ου αιώνα. Σκοπός αυτής της κατασκευής, η αποτελεσματική προστασία ολόκληρης της πόλης. Η απώλεια της Κρήτης το 1669 καθιστά την Κέρκυρα όχι απλά το κλειδί της Αδριατικής, αλλά την κεφαλή με το πολύτιμο διάδημα της Ανατολής, η οποία ταυτίζεται με το θαλάσσιο κράτος της Δημοκρατίας του Αγίου Μάρκου. Η ανάσα που δόθηκε με την ειρήνη αυτή επέτρεψε στους Τούρκους, στους Οθωμανούς, να αναδιοργανωθούν, να αναδιοργανώσουν το στόλο τους, να τον κάνουν ισχυρότερο και σύντομα επιζητούσαν αφορμή για να αρχίσουν έναν επιθετικό πόλεμο και να ανακαταλάβουν τα απολεσθέντα. Η αφορμή δόθηκε για διάφορους λόγους το 1714, οπότε αρχίζει μια μεγάλη εκστρατεία Οθωμανική, δια ξηράς και δια θαλάσσης. Με την έναρξη του 7ου Βενετοτουρκικού πολέμου, η Βενετία έκανε πολλές εκκλήσεις στα βασίλεια της Ευρώπης για αποστολή μισθοφόρων, δίχως όμως ουσιαστικά αποτελέσματα. Οι Αυστριακοί, αντιλαμβανόμενοι τον κίνδυνο που διατρέχουν από μία ήττα των Βενετών από τους Οθωμανούς, προτείνουν την πρόσληψη ενός ικανού στρατιωτικού. Ο Ιωάννης Ματθαίος Κόμης του Σούλεμπουργκ. Στην Κέρκυρα ανέλαβε την ευθύνη της τη διεύθυνση των στρατευμάτων, μόνο ότι δεν ήταν Σάξονας, δεν ήταν Βενετός, ο γνωστός μας Ματθίας Σούλεμπουργκ, που βεβαίως όλοι γνωρίζουν το άγαλμά του στην πύλη του Φρουρίου. Ο Σούλεμπουργκ έρχεται σε συμφωνία με τη Βενετική Δημοκρατία να αναχαιτήσει τους Οθωμανούς. Από τον Οκτώβριο του 1715 αναλαμβάνει αρχιστράτηγος των ενετικών δυνάμεων της Ανατολής,
αμέσως απαιτεί από το Συμβούλιο του Δόγη αύξηση δαπανών προκειμένου να προσληφθούν μισθοφόροι και να αναβαθμιστούν οι οχυρώσεις στον υποτουρκική απειλή ενετικών πόλεων. Τάχιστα εντοπίζει ότι το κλειδί της άμυνας της γαληνοτάτης είναι το νησί της Κέρκυρας και εκεί επικεντρώνει το ενδιαφέρον του. Μαζί με τον υπασπιστή του, τον κερκυραίο αντισυνταγματάρχη Δημήτριο Στρατηγό, φτάνουν στο νησί της Κέρκυρας στις 15 Φεβρουαρίου 1716. Το ηθικό της φρουράς και του άμαχου πληθυσμού είναι σε πολύ κακό σημείο. Παρά τον ελάχιστο χρόνο και τα περιορισμένα μέσα που έχει στη διάθεσή του, ο Σούλεμπουργκ δραστηριοποιείται άμεσα, κινητοποιώντας όλο το υλικό και ανθρώπινο δυναμικό που βρίσκει επί τόπου. Και ενώ οι υπερασπιστές της Κέρκυρας λαμβάνουν όλα τα μέτρα για να αντιμετωπίσουν την επερχόμενη επίθεση, ειδοποιείται ο Σούλεμπουργκ ότι οι προετοιμασίες των Τούρκων για τη συγκέντρωση στρατού και στόλου στο Βουθρωτό ολοκληρώνονται. Και αντιλαμβάνεστε ότι με το νέο στόλο των Οθωμανών να ανεβαίνει, αφού καθάρισε το Αιγαίο από τους Βενετούς, να αρχίζει να ανεβαίνει στο Ιόνιο, δημιουργήθηκε μια έντονη προσπάθεια οι Βενετοί να ανασυνταχθούν για να αντιμετωπίσουν τον κίνδυνο. Στις 13 Απριλίου 1716, η Βενετία συνάπτει συμφωνία με την Αυστρία για την υπεράσπιση των κοινών του συμφερόντων σε όλα τα μέτωπα. Η πράξη αυτή υπήρξε καθοριστική για την τύχη της Κέρκυρας. Ο Σουλτάνος Αχμέτ III στα τέλη του Απριλίου του 1716 κατέληξε στην απόφαση να πολιορκήσει την Κέρκυρα, αγνοώντας τις προτροπές που δέχτηκε από τον Ευγένιο της Σαβοίας για κατάπαυση του πυρός. Ένας μεγάλος αριθμός μεταγωγικών και πολεμικών πλοίων γραμμής, οι λεγόμενες Σουλτάνες, συγκεντρώνεται στην πόλη με τελικό προορισμό τον Βουθρωτό. Από εκεί θα γίνει η διεκπεραίωση των τουρκικών στρατευμάτων στο νησί της Κέρκυρας. Ο Σούλεμπουργκ εκτιμά ότι ο Οθωμανικός στόλος θα εξαπολύσει επίθεση από το νότιο τμήμα του νησιού. Σε εφαρμογή αυτού του στρατηγικού σχεδίου του, τα μεγάλα ιστιοφόρα πλοία γραμμής, υπό τη διοίκηση του έκτακτου διοικητού του στόλου Ανδρέα Κορνέρ, αναχωρούν από την Κέρκυρα για την περιοχή νότια της Ζακίνθου, ώστε να παρεμποδίσουν την προσβορά προώθηση του Οθωμανικού στόλου. Στις 11 Ιουνίου 1716, ο Κορνέρ, από τη Ζάκυνθο που βρίσκεται, εκδίδει διαταγή μάχης και περιμένει να φτάσει από την Κέρκυρα και να ενωθεί μαζί του ο ανώτατος αρχηγός του στόλου, Ανδρέα Πιζάνη. Ο Οθωμανικός στόλος, που ήδη ναυλοχούσε στα στενά μεταξύ Σαπιέντζας και Μεθόνης, θεωρώντας ότι ο εχθρός βρίσκεται ακόμα μακριά και οθούμενος από ευνοϊκούς ανέμους, πέρασε στα ανοιχτά της Ζακίνθου και ανενόχλητος κατευθύνθηκε προς την Κέρκυρα. Στις 22 Ιουνίου 1716, ο αρχηγός του στόλου Ανδρέα Πιζάνη διατάσσει τον Κορνέρ να καταδιώξει άμεσα τον Οθωμανικό στόλο με τις μεγάλες μονάδες του ενετικού στόλου, ενώ ο ίδιος ο Πιζάνη επιστρέφει ολοταχώς στην Κέρκυρα με τα κοπήλατα πλοία του. Ο Ανδρέας Κορνέρ καταδιώκει τον Οθωμανικό στόλο με ευνοϊκούς ανέμους. Λαμβάνει εντολή από το Πιζάνη να κατευθυνθεί στο βόρειο στενό της Κέρκυρας για να φρουρήσει την είσοδό του. Είναι όμως αργά, αφού οι άνεμοι έχουν κοπάσει. Το πρωί της Κυριακής 5 Ιουλίου, μπροστά στα μάτια χιλιάδων ανδρών του Οθωμανικού στρατού, τα πρώτα Οθωμανικά πλοία, 13 γαλέρες και άλλα συνοδά μικρά πλοία, διαπλέουν ανενόχλητα το βόρειο στενό της Κέρκυρας και κατευθύνονται προς τον Βουθρωτό. Ο Πιζάνη με τον ελαφρύ του στόλο αντιλαμβάνεται την αδυναμία του να εμποδίσει την απόβαση του εχθρού που υπερέχει κατά πολύ σε πλοία και στρατό και περιμένει εναγωνίως την άφιξη των μεγάλων πλοίων του Κορνέρ. Ο απλός λαός τώρα στρέφεται στις εκκλησίες και στο ναό του Αγίου Σπυρίδωνα για οικεσίες. Την 8η Ιουλίου 1716, ο Οθωμανικός στόλος ανεμπόδιστα αρχίζει τη μεταφορά των στρατιωτικών τμήματων και πολεμοφοδίων από την υπηρετική ακτή στην Κέρκυρα. Ο Καπουδάν Πασάς, Τζανουμ Μεχμέτ Χότζας, έστειλε άκατο με αγγελιαφόρο στην Κέρκυρα και με επιστολή του ζήτησε από τον καπετάνο Νταμόστο την παράδοση της πόλης και των φρουρίων της φιλικά και χωρίς αιματοχυσία.
Ο φρούραρχος όμως της πόλης, με τρόπο αλαζονικό και απειλητικό, του απάντησε την ίδια στιγμή ότι οι γενναίοι υπήκοοι του ισχυρού λέοντα είναι έτοιμοι με πυρ και με αίμα να υπερασπιστούν την Κέρκυρα. Την ίδια μέρα ο Κορνέρ με 27 μεγάλα ιστιοφόρα πλησιάζει από το βορρά την Κασιόπη, όταν αντιλαμβάνεται ότι ο τουρκικός στόλος αποβιβάζει στρατό στις ακτές της Κέρκυρας. Είναι ήδη απόγευμα όταν φτάνει σε απόσταση βολής και ετοιμάζεται να συγκρουστεί μαζί του. Τα τουρκικά πλοία αντιλαμβάνονται την άφιξη του Κορνέρ και κατευθύνονται εναντίον του. Η σύγκρουση είναι σφοδρή και η ναυμαχία δεν σταμάτησε παρά μόνο με το πέσιμο της νύχτας, όταν κόπασαν οι άνεμοι και οι στόλοι έχασαν την επαφή μεταξύ τους. Σοβαρές ζημιές στον ενετικό στόλο δεν υπήρξαν, όμως ο Κορνέρ ανέφερε ότι ο Οθωμανικός στόλος αποσύρθηκε έχοντας υποστεί βαριές απώλειες. Ο ενετικός στόλος αγκυροβολεί σχηματίζοντας μία αλυσίδα μεταξύ των νησιών Βίδο και Λαζαρέτου, καλύπτοντας έτσι τις βόρειες θαλάσσιες προσβάσεις στην πόλη της Κέρκυρας. Την επόμενη μέρα, 9 Ιουλίου, ο Οθωμανικός στόλος συνεχίζει ανενόχλητα να αποβιβάζει δυνάμεις στην ξηρά. Μέχρι τις 18 του ίδιου μήνα, οι Οθωμανοί θα αποβιβάσουν στον Ύψο και στη Δασιά τον κύριο όγκο των δυνάμεών τους. Επιτόπου οργανώνουν και τα πρώτα στρατόπεδά τους, ενώ επιτίθενται σε αμάχους των γύρω περιοχών της Μέσης Κέρκυρας μέχρι τα Γύρου. Τρομοκρατημένοι οι κάτοικοι, όσοι τα καταφέρνουν, φτάνουν μέχρι το Αγγελόκαστρο για να σωθούν. Στις 12 Ιουλίου η αποβίβαση των Οθωμανών συνεχιζόταν μπροστά στα μάτια των υπερασπιστών της πόλης, οι οποίοι, αντιμέτωποι με τη συντριπτική αριθμητική υπεροχή του εχθρού, δεν τολμούσαν να προβούν σε καμία ενέργεια παρεμπόδισης της αποβίβασης των εχθρικών στρατευμάτων. Όμως πολλοί ψυχωμένοι Κερκυραίοι σπέβδουν αυθόρμητα στα σημεία αποβίβασης των Τούρκων στον Ύψο και στη Δασιά, αρχίζοντας να εμποδίζουν και να παρενοχλούν με κλεφτοπόλεμο τους αποβιβαζόμενους. Μεταξύ αυτών των γενναίων Κερκυραίων ήταν ο γιος του Πρωτόπαπα, Νικόλαος Βούλγαρης, ο Σπυρίδων Κοτζηλιάνος και οι πρόχοντες του προαστίου του ποταμού, Ιερώνυμος Αρμένης, Αντώνιος Μουρμουράκης και Αναστάσιος Μουπλιανίτης. Τους ακολούθησαν πολλοί άνδρες από τον ποταμό και τις γύρω περιοχές, εξοπλισμένοι με δικά τους έξοδα. Ο Σούλεμπουργκ, επωφελούμενος από την αργή αποβίβαση του εχθρού, αποφασίζει την κατασκευή μιας επιπλέον γραμμής αμήνης, μπροστά και πέρα από την υπάρχουσα, και διατάσσει την οχύρωση των δύο χαμηλών λόφων, Αβράμι και Σωτήρα. Την 18η Ιουλίου 1716 ολοκληρώνεται η αποβίβαση των Οθωμανών στο νησί. Ο κύριος όγκος των στρατευμάτων αρχίζει να μετακινείται αργά αλλά σταθερά προς την πόλη και καταλαμβάνει τις περιοχές γύρω από τον ποταμό για να στρατοπεδεύσει, καταστρέφοντας ό,τι βρει στο πέρασμά του. Την επόμενη μέρα, οι τουρκικές προφυλακές φτάνουν απέναντι από τα υψώματα του Σωτήρα και του Αβράμι, προκαλώντας καταστροφή από όπου περνούν. Στις 20 Ιουλίου οι Τούρκοι στείνουν 5 βαριά πυροβόλα πάνω από το Μαντούκι, στο λόφο Λιβέτη. Την ίδια μέρα όμως, το συναίσθημα των αμυνόμενων αναπτερώνεται με την άφιξη μιας ναυτικής μοίρας από τη Μάλτα, με επικεφαλή στο στρατηγό Μπελεφοντέν. Η άφιξη των Μαλτέζικων πλοίων χαιρετίζεται με επισημότητα, ενθουσιασμό και κοδωνοκρουσίες που φτάνουν μέχρι τα αυτιά του Τούρκου Σερασκέρι Καρά Μουσταφά Πασά, που έχει στρατοπεδεύσει στον ποταμό. Το τεράστιο στρατόπεδό του φτάνει μέχρι το Κεφαλουμάντουκο, όμως οι σχέσεις του με τον Καπουδάν Πασά, Μεχμέτ Τζανουμ Χότζα, είναι τεταμένες. Οι κακές σχέσεις τους οξύνονται ακόμη περισσότερο όταν διαπιστώνουν ότι οι αμυνόμενοι είναι σε θέση να λαμβάνουν ανενόχλητη ενισχύσεις από τη Μητρόπολη. Όλα πλέον είναι έτοιμα για να ξεκινήσει η πολιορκία. Την κρίσιμη στιγμή ή λίγο πριν από την κρίσιμη στιγμή της πολιορκίας και το γνωστό θαύμα του Αγίου Σπυρίδωνα, είχε φτάσει έξω από το Βίδο ένας στολίσκος από διάφορα μέρη της Μεσογείου, ο οποίος κρατούσε ανοιχτή τη δίωδο ανεφοδιασμού των Βενετών και οπωσδήποτε λειτουργούσε αποτρεπτικά στις περαιτέρω επιχειρήσεις των Οθωμανών. Την επόμενη μέρα αρχίζουν οι εχθροπραξίες και οι τουρκικές προφυλακές καταλαμβάνουν τους λόφους πάνω και γύρω από το Μαντούκι.
Λίγο αργότερα και μετά από κανονιοβολισμούς και ανταλλαγή πυρών καταλαμβάνουν και τη Γαρίτσα. Από νωρίς, τα 5 μεγάλα πυροβόλα του Λόφου Ολιβέτη έβαλαν κατά του Νέου Φρουρίου και του Ενετικού Στόλου που ναυλοχούσε μεταξύ Βίδο και Νέου Φρουρίου. Τον αναγκάζουν να αποσυρθεί σε ασφαλέστερο σημείο, πίσω από το παλιό Φρούριο. Ο εχθρός επαγρυπνά και προετοιμάζεται. Δεν προλαβαίνουν να κοπάσουν οι πανηγυρισμοί από την άφιξη των Μαλτέζικων ενισχύσεων και το βράδυ της 24ης Ιουλίου οι Τούρκοι εξαπολύουν την πρώτη επίθεση κατά του Λόφου Αβράμ. Ο Σούλεμπουργκ όμως είχε πετύχει την ανακαίνιση και αναβάθμιση και των 2 λόφων, Σωτήρος και Αβράμι. Η έξοδος 400 Ελλήνων στρατιωτών και ενός λόχου σκλαβούνων αναχαιτίζει και τελικά διασκορπίζει τους επιτιθέμενους. Στις 27 Ιουλίου 1716, ο ενετικός ελαφρύς στόλος εμφανίστηκε μπροστά από τον όρμο των Βουβιών, που ελιμενιζόταν ο τουρκικός στόλος. 3 κάτεργα εισέπλευσαν στον όρμο, αλλά αναγκάστηκαν να τραπούν σε φυγή όταν ήρθαν αντιμέτωπα με πυκνά οθωμανικά πυρά. Γίνεται πλέον ολοφάνερο ότι η αποφασιστική σύγκρουση θα γίνει στην ξηρά και όχι στη θάλασσα. Για να εξαπολυθεί η κυρία επίθεση κατά των οχυρών της πόλης, ο εχθρός πρέπει πρώτα να καταλάβει τους 2 λοφίσκους που φράσουν το δρόμο του. Το Σάββατο 1 Αυγούστου το σφυροκόπημα των τυχών συνεχίζεται. Κατά τη διάρκεια των 2 επόμενων ημερών, οι πολιορκητικές δυνάμεις επιτίθενται με κανόνια και εφόδους στις γραμμές του αντιπάλου. Παρά τη στεναρή αντίσταση των αμυνόμενων, οι Τούρκοι καταλαμβάνουν μια συνεχή γραμμή μπροστά από τις οχυρώσεις από τη μία ακτή ως την άλλη και σκάβουν χαρακόμματα. Παρά τη σχετική προστασία που παρέχουν τα χαρακόμματα, οι προωθημένες Οθωμανικές ομάδες είναι εκτεθειμένες στα πυρά των πολιορκουμένων. Την κρίσιμη αυτή στιγμή, παρά τις προτροπές του συμμάχου του για συστηματική πολιορκία και υπονόμευση των οχυρώσεων της πόλης, ο Σερασκέρης επιλέγει ρεσάλτο στα τείχη της πόλης. Ξημερώνοντας 5 Αυγούστου 1716, ο Καπουδάν Πασάς, ελπίζοντας να επιταχύνει την εξέλιξη των γεγονότων, απέστειλε με διερμηνέα του επιστολή στο Γενικό Προνοτή Αντώνιο Λορεντάν, ζητώντας του επίσημα την παράδοση των φρουρίων της Κέρκυρας. Σε περίπτωση άρνησής του, ο Λορεντάν θα πρέπει να περιμένει τη σφοδρότερη επίθεση που εξαπολύθηκε ποτέ κατά Φρουρίου. Ζητάει από έναν από τους υπασπιστές του και έναν διερμηνέα να μεταβούν στον Καπουδά Πασά και να του ανακοινώσουν ότι τα χριστιανικά φρούρια δεν παραδίδονται με απειλές. Οι χριστιανοί είναι έτοιμοι να κυλιστούν στο αίμα πριν τα παραδώσουν. Την ίδια μέρα επίσης, ο Σερασχέρης στέλνει επιστολή στον Ανδρέα Πιζάνη που τον διατάσσει να παραδοθεί. Ο Βενετός διοικητής εκφράζει περιφρόνηση για τις ικανότητες του Σερασχέρη. Οι χριστιανικές εκκλησίες που ο Σερασχέρης απειλεί να μετατρέψει σε τζαμιά θα παραμείνουν χριστιανικές για πάντα, με τη βοήθεια του Θεού, αλλά και του Αγίου Σπυρίδωνα, προστάτη της Κέρκυρας. Οι άνδρες που έχουν τεθεί κάτω από τη σημαία της δημοκρατίας είναι έτοιμοι να εκτελέσουν το καθήκον τους, να πολεμήσουν και να νικήσουν. Ο Σούλεμπουργκ σε επιστολή αναφέρει ότι αν και η υγεία του είναι σε άριστη κατάσταση, οι στρατιώτες του υποφέρουν, μην μπορώντας σχεδόν πουθενά να βρουν καταφύγιο από τους φοδρούς βομβαρδισμούς. Στις 8 Αυγούστου 1716, οι Τούρκοι επιτίθενται από το λόφο Σωτήρα κατά των οχυρώσεων που βρίσκονται εμπρός στην πύλη Ραϊμόντα. Η επίθεση των Οθωμανών γενικεύεται κατά του συνόλου των οχυρώσεων από βορρά προς νότο. Για να αποκρουστούν οι επιθέσεις, ο Σούλεμπουργκ τοποθετεί 5 πυροβόλα στο εξωτερικό οχύρωμα Μετζαλούνα Γκριμάνι. Το ίδιο βράδυ, μέσω του νότιου στενού στο κανάλι της Λευκήμης, φτάνει ένα αγγλικό καράβι, ο κυβερνήτης του οποίου πληροφορεί τον Σούλεμπουργκ ότι πολλά πλοία ετοιμάζονται να αποπλεύσουν από το Μπρίντιζι προκειμένου να βοηθήσουν την Κέρκυρα. Η πρωτοβουλία περνάει πλέον στα χέρια του στρατάρχη Σούλεμπουργκ. Τη νύχτα της 18ης προς 19ης Αυγούστου όλα είναι έτοιμα.
το πυροβολικό του Νέου Φρουρίου και των πλοίων του Πιζάνη με συνεχή και πυκνά πυρά αρχίζει την προετοιμασία του εδάφους και καταφέρνει να ακινητοποιήσει τον εχθρό στις θέσεις του. Στη μία τα ξημερώματα, 800 Γερμανοί και σκλαβούνοι εγκαταλείπουν τα τείχη από την Πόρτα Ρεάλα και Πόρτα Ραϊμόντα και πέφτουν πάνω στον εχθρό. Η νύχτα είναι διάτρητη από τις εκρήξεις των οβίδων, από τις ρουκέτες που διασχίζουν τον αέρα σφυρίζοντας για να εκραγούν μέσα στα εχθρικά χαρακόμματα, από τις σφαίρες των μουσκέτων και από τα ουρλιαχτά και τις βρισιές των επιτιθέμενων και των αμυνόμενων. Η συμπλοκή είναι άγρια. Δυστυχώς οι Γερμανοί που ακολουθούσαν τους σκλαβούνους ως επικουρικό σώμα, μέσα στη σύγχυσή τους, κατά λάθος αρχίζουν να τους χτυπούν πισόπλατα, σκοτώνοντας 200, ενώ άλλοι 60 έπεσαν στην έφοδο. Τελικά οι διοικητές των μονάδων της νυχτερινής εφόδου αναγκάζονται να διατάξουν υποχώρηση. Οι χριστιανοί επιζώντες, πριν προλάβουν να μπουν στο Φρούριο, δέχονται και νέα άγρια έφοδο από τον Οθωμανικό στρατό. Χιλιάδες γενίτσαροι αλλά και άτακτοι εφορμούν κατά του Σκάρπονα και του Νέου Φρουρίου. Οι υπερασπιστές του Σκάρπονα εγκαταλείπουν τις θέσεις τους και βρίσκουν καταφύγιο στο Νέο Φρούριο, όταν γενίτσαροι προσπερνούν την Τάφρο, φτάνουν στο Σκάρπονα και σκαρφαλώνουν με σκάλες της επάλξης. Μόλις μαθαίνει ο Σούλεμπουργκ ότι η γραμμή αμήνης του Σκάρπονα έχει καταρρεύσει, χωρίς καθυστέρηση τίθεται επικεφαλής όλων των ανδρών που είναι διαθέσιμοι και εκείνη τη στιγμή βρίσκονται κοντά του. Αναγκάζει τους φυγάδες να σταματήσουν και να τον ακολουθήσουν και μαζί με το γενικό προνοητή Αντώνιο Λορεντάν επιτίθεται με το ξύφο στο χέρι για να ανακαταλάβει τον Σκάρπονα. Ο εχθρός πιέζει αφόρητα σε όλα τα σημεία των εξωτερικών οχυρωματικών έργων και καταφέρνει να σκαρφαλώσει σε όλο το μήκος του προμαχωνικού πλέον μετώπου με επίκεντρο τον καταληφθέντα Σκάρπονα. Οι επιτιθέμενοι έχουν καταλάβει το μεγαλύτερο μέρος των εξωτερικών οχυρώσεων. Διεισδύουν κατά μάζες στην Τάφρο και προσπαθούν να πλησιάσουν για να τοποθετήσουν πάνω στα τείχη τις σκάλες, ώστε να σκαρφαλώσουν σε όλο το μήκος του προμαχωνικού πλέον μετώπου. Το Νέο Φρούριο, που κινδύνευε πλέον άμεσα, ενισχύθηκε με άνδρες από τη γαλέρα του Γεωργίου Θεοτόκη και την κοινοτική γαλέρα. Ο Σούλεμπουργκ διατάσσει να κλειστούν ερμητικά οι πύλες και να ενισχυθεί με άλλους 180 άνδρες το Νέο Φρούριο. Δεν θα υπάρξει άλλη υποχώρηση. Τα ακατάσχετα πυρά από τους προμαχώνες σκορπίζουν το θάνατο στις συμπαγείς μάζες των επιτιθέμενων που κινούνται μπροστά και μέσα στην Τάφρο. Από τη θάλασσα, τα πυροβόλα των πλοίων του Πιζάνη πλαγιοκοπούν με τις βολές τους στον εχθρό και προκαλούν βαρύτατες απώλειες. Στην Τάφρο κοίτονται εκατοντάδες νεκροί και τραυματίες και από τους δύο στρατούς. Για το στρατάρχη και τους επιτελείς του, η εκτόπιση του εχθρού από τις θέσεις που κατάλαβε αποτελεί επιτακτική ανάγκη. Η ευκαιρία δίνεται τη στιγμή που η ορμή της επίθεσης των Τούρκων ανακόπτεται, όταν διαπιστώθηκε ότι οι σκάλες των Οθωμανών δεν ήταν αρκετά ψηλές για να σκαρφαλώσουν το Νέο Φρούριο. 3 φορές επιτέθηκαν και άλλες 3 αποκρούστηκαν οι Οθωμανοί. Ο Σούλεμπουργκ διέταξε την ενίσχυση της Τάφρου από τη φρουρά του παρακείμενου προμαχώνα Σαραντάρη, που την αποτελούσαν ντόπιοι, αλλά και από τη θέση 3 πηγάδι που την υπεράσπιζαν Εβραίοι, εξοπλισμένοι με έξοδα της ίδιας της Ισραηλίτικης κοινότητας της Κέρκυρας και τον γιο του Ραβίνου επικεφαλής. Ο Σούλεμπουργκ, επικεφαλής 800 ανδρών, επιτίθεται και αρχίζει να εκτοπίζει από τον Σκάρπονα τον εξασθενημένο από τα αδιάκοπα πυρά εχθρό. Η υποχώρηση των Τούρκων μετατράπηκε σύντομα σε άτακτη φυγή. Οι χριστιανικές σημαίες κυματίζουν και πάλι στο Σκάρπονα και τα υπόλοιπα εξωτερικά οχυρά, αλλά οι απώλειες της μέρας αυτής είναι οι υψηλότερες όλης της διάρκειας της πολιορκίας και στα 2 στρατόπεδα. 5.000 Οθωμανοί σκοτώθηκαν επί τόπου και άλλοι τόσοι πληγώθηκαν, ενώ μεταξύ των χριστιανών αναφέρθηκαν 500 νεκροί και πολλοί τραυματίες. Την επόμενη μέρα ο Πιζάνη αντιλαμβάνεται ότι ο πρωινός άνεμος είναι τελικά ευνοϊκός για ανάληψη δράσης από τον ενετικό στόλο. Αλλά ο άνεμος ολοένα και δυναμώνει.
και σε λίγο μετατρέπεται σε θεία. Συνοδευόμενη από καταρκτώδη βροχή, μια ισχυρότατη καταιγίδα πέφτει με αγριότητα πάνω στα πλοία και των δύο στόλων, καθώς και πάνω στο τελείως εκτεθειμένο στρατόπεδο των πολιορκητών. Τα χαρακόμματα πλημμυρίζουν, τις σκηνές τις σηκώνει ο άνεμος, τα πυρομαχικά χρηστεύονται από τη βροχή και οι αποθήκες καταστρέφονται. Οι πολιορκητές βρίσκονται σε μεγάλη αμηχανία, διότι πρέπει ή να βγουν από τα χαρακόμματα ή να πνιγούν. Την ίδια μέρα οι πολιορκούμενοι παρατηρούν με έκπληξη ότι ο εχθρός αρκείται σε ανταλλαγές πυροβολισμών και τα άλογα των μονάδων του ιππικού μεταφέρονται βόρεια προς τον Ύψο και τη Δασιά για να διεκπεραιωθούν στην απέναντι πελωτική ακτή. Καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας ο θόρυβος δεν σταματά στο Οθωμανικό στρατόπεδο, δίνοντας τη βεβαιότητα στους αμυνόμενους ότι ο εχθρός κάνει τις τελευταίες μεγάλες ετοιμασίες για να εξαπολύσει την τελική επίθεση. Με το πρώτο φως του Σαββάτου, 22 Αυγούστου 1716, οι άνδρες της φρουράς διαπιστώνουν ότι ο εχθρός έχει εγκαταλείψει τις θέσεις του. Αρνούμενοι να πιστέψουν ότι είναι δυνατόν να έχει λήξει η πολιορκία, στέλνουν αναγνωριστικά αποσπάσματα στα χαρακόμματα και στους απέναντι λόφους. Μόλις επιστρέφουν οι άνδρες, αναφέρουν ότι ο εχθρός πιθανότατα έχει εγκαταλείψει το νησί. Αναφέρουν επίσης ότι ο Οθωμανικός στρατός πάνω στη βιασύνη του έχει αφήσει πίσω του μεγάλες ποσότητες πολεμικού υλικού. Πολύ σύντομα γίνεται φανερό ότι η πολιορκία έχει λήξει. Έτσι λοιπόν έληξε με επιτυχία η πολιορκία της Κέρκυρας, αλλά οι επιχειρήσεις συνεχίστηκαν, διότι ο Σούλεμπουργκ ανακατέλαβε το βουθρωτό το οποίο είχαν ήδη καταλάβει προηγουμένως οι Οθωμανοί, και το βουθρωτό ήταν ένα εξάρτημα της Κέρκυρας τότε, και στη συνέχεια ο στόλος ο Βενετικός μπόρεσε και απελευθέρωσε και τις άλλες βενετικές κτήσεις, την Πρέβεζα και τη Βόνιτσα, και φυσικά ανακατέλαβε και τη Λευκάδα που είχε πάλι καταληφθεί από τους Οθωμανούς. Τα λάφυρα από τα καταληφθέντα στρατόπεδα είναι πάρα πολλά και ορισμένα σε πολύ καλή κατάσταση. Ο Σούλεμπουργκ αναγγέλει τα συμβάντα στους υπόλοιπους αξιωματικούς και στο γενικό προνοητή θαλάσσης, καθώς επίσης και άλλη μία χαρμόσυνη είδηση. Η καταστροφή του Οθωμανικού στρατού στο Πετροβαραντί στις 5 Αυγούστου από τα στρατεύματα του Ευγένιου της Σαβοίας. Η είδηση αυτής της καταστροφής αποτελεί τον λόγο για τον οποίο ο Σερασκέρης και ο Καπουδάν Πασάς, ακολουθώντας τις διαταγές του νέου Μεγάλου Βεζίρη, αποφάσισαν τη διακοπή της πολιορκίας. Οι Οθωμανοί έμειναν στο νησί 48 μέρες και οι απώλειές τους έφτασαν τις 15.000 ψυχές. Υπό τη σημαία του Αγίου Μάρκου πολέμησαν 10.000 στρατιώτες, ναύτες και κερκυραίοι, και οι νεκροί στο χριστιανικό στρατόπεδο έφτασαν τους 1.800. Οι υλικές ζημιές που υπέστη η πόλη από τους βομβαρδισμούς είναι ανυπολόγιστες. Πολυάριθμα κτίρια ισοπεδώθηκαν, κυρίως στη συνοικία του Αγίου Σπυρίδωνα, επειδή το εχθρικό πυροβολικό προσπαθούσε να γκρεμίσει το καμπαναριό της εκκλησίας του Αγίου. Μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς και κοδομικουσίες, μεγάλο πλήθος λαού όλων των τάξεων παρακολουθούσε τη δοξολογία που εψάλλει στην εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα, στη θαυματουργή επέμβαση του οποίου απεδόθη η σωτηρία της πόλης. Όλοι είναι βέβαιοι ότι η καταιγίδα που κατέστρεψε το Οθωμανικό στρατόπεδο προκλήθηκε από τον Άγιο, προστάτη του νησιού. Από τότε και μέχρι σήμερα τελείται ανελιπώς και με ιδιαίτερη λαμπρότητα η λιτάνευση του Αγίου Σπυρίδωνος στους δρόμους της Κέρκυρας. Στη Βενετία, αλλά και στην υπόλοιπη Ευρώπη, η σωτηρία της Κέρκυρας χαιρετίζεται σαν νίκη της χριστιανοσύνης πάνω στο Ισλάμ. Όπως και σήμερα στους πολέμους, κάποια στιγμή τα αντίπαλα μέρη κουράζονται και προχωρούν πλέον σε μια ειρήνη. Αυτό έγινε 2 χρόνια αργότερα, περίπου
και στους μήνες 2 χρόνια αργότερα, στις 18 Ιουλίου του 1718, τα δύο μέρη, δηλαδή οι Δυτικοί Σύμμαχοι και οι Οθωμανοί, υπέγραψε μια συνθήκη σε ένα χωριό της Σερβίας, το Πασάροβιτς, η οποία υπήρξε πάρα πολύ σημαντική και για τη Δύση και για την Ανατολή. Η προσωπικότητα του Σούλεμπουργκ προσλαμβάνει ηρωικές διαστάσεις και το όνομά του γίνεται διάσημο σε όλα τα χριστιανικά κράτη. Η αποφασιστική του συμμετοχή στον αγώνα για τη σωτηρία της Κέρκυρας αναγνωρίζεται επίσημα από την Ενετική Γερουσία, η οποία εγκρίνει το αναγκαίο ποσό για να αναγερθεί ο Αδριάντας του στον χώρο του παλαιού φρουρίου της Κέρκυρας. Το έργο, που σήμερα βρίσκεται στην είσοδο του παλιού φρουρίου, κατασκευάζει ο γλύπτης Αντώνιο Κοραντίνο και είναι ο μοναδικός Αδριάντας που κατασκεύασε η Βενετία σε εν ζωή στρατηγό της. Ο στρατάρχης Σούλεμπουργκ, ο γενικός προνοητής θαλάσσης Αντώνιο Λορεντάν, ο ναύαρχος Ανδρέα Πιζάνη και όλοι οι υπόλοιποι στρατιωτικοί ηγέτες της Κέρκυρας εξέδωσαν πιστοποιητικά Ανδρείας, διπλώματα και τίτλους σε όλους τους περίπου 3.000 Κερκυραίους που έλαβαν μέρος στην πολιορκία. Η επιτυχής έκβαση της πολιορκίας ενέπνευσε τον Αντώνιο Βιβάλντι να συνθέσει το εκκλησιαστικό στρατιωτικό ορατόριο «Ιουδίθ Θριαμβεύουσα» και είναι αφιερωμένο στο στρατάρχη Σούλεμπουργκ, αντικατοπτρίζοντας αλληγορικά τα γεγονότα του αγώνα και τη νίκη κατά των Οθωμανών στην πολιορκία της Κέρκυρας. Ακολουθούν για τον ελληνισμό 50 χρόνια ειρήνης. Οι οικονομικοί όροι της συνθήκης επέτρεπαν την ελεύθερη ναυσιπλοεία, επέτρεψαν στους Έλληνες πλέον να επεκταθούν ως έμποροι και εκτός της Βενετίας. Είναι η εποχή που οι Έλληνες έμποροι στρέφονται προς την Αυστρία, που είναι ο μεγάλος νικητής αυτών των ευρωπαϊκών πολέμων, να επεκταθούν στο εμπόριό τους και με άλλες χώρες. Η Αγγλία, η Γαλλία, καθώς έχει πια η Οθωμανική Αυτοκρατορία βρίσκεται σε φανερή παρακμή, διεισδύουν όλο και περισσότερο στην Ανατολική Μεσόγειο και χρησιμοποιούν και τον ελληνικό πληθυσμό για τους σκοπούς τους εμπορικούς, και με αυτόν τον τρόπο υπάρχει μία ανάπτυξη, όχι άμεση, αλλά οπωσδήποτε κατά τη διάρκεια του 18ου αιώνα σημαντική για τον ελληνικό χώρο. Η Κέρκυρα εδραιώνεται ως το αδιαμφισβήτητο κέντρο της ενετικής εξουσίας στο Ιόνιο. Η ενετική εξουσία οργανώνεται σε διοικητικό και στρατιωτικό τομέα και ο γενικός προβλεπτής θαλάσσης, δηλαδή ο ανώτατος διοικητής των Ιωνίων νήσιων, εγκαθιστά πια μόνιμα την έδρα του στην Κέρκυρα. Η άφιξη πάρα πολλών διοικητών και στρατιωτικών υπαλλήλων στην Κέρκυρα επιφέρει την αύξηση της οικονομικής, εμπορικής, επιχειρηματικής και οικοδομικής δραστηριότητας. Ενώ για την ψυχολογία των αξιωματικών του στόλου και του πεζικού, η λότζια των ευγενών του νησιού, πολύ σύντομα το 1720, με πρόταση του Ανδρέα Κορνέρ, μετατρέπεται σε θέατρο, το θέατρο Σαν Τζιάκομο, που φιλοξενεί παραστάσεις και θειάσους από τη Βενετία και την Ιταλία. Το θέατρο Σαν Τζιάκομο εδραιώνεται ως το σπουδαιότερο θέατρο της Ανατολικής Μεσογείου, αλλά κυρίως καθιερώνει τη θεατρική και μουσική παιδεία του κερκυραϊκού λαού. Η περίοδος μακροχρόνιας ειρήνης που ακολούθησε την κατάπαυση των εχθροπραξιών έδωσε τη δυνατότητα στην Κέρκυρα να αναπτύξει τις πολιτιστικές της ιδιαιτερότητες στις τέχνες και τα γράμματα και να αναδείξει με αυτόν τον τρόπο τον κερκυραϊκό πολιτισμό.